τελευταία διάσκεψη για την προκριματική φάση του Europa League και ευχόμαστε ότι με το αποτέλεσμα του αυριανού αγώνα θα εξασφαλίσει το δικαίωμα για ακόμη 6 διασκέψεις. Ο πρώτος μας στόχος ως ομάδα, αρχίζοντας την προετοιμασία από την Αυστρία στις 20 του Ιούνιου, ήταν να ξοδέψουμε όλα τα παιχνίδια μας στην προκριματική φάση, παίρνοντας την πρόκριση στον τελευταίο αγώνα εδώ στην Λευκοσία, κάτι το οποίο πράξαμε μετά το αποτέλεσμα στον αγώνα στην Βασιλεία την προηγούμενη εβδομάδα. Είναι για μας το πιο ιστορικό παιχνίδι. Σίγουρα είναι δύσκολα τα δεδομένα όπως έχουν διαμορφωθεί, όμως καλούμε τους αγωνιστές να έρθουν στο γήπεδο. Δεν θα κατακρίνουμε κανένα ή οποιαδήποτε απόφαση, θα σεβαστούμε, έχουμε δημοκρατία. Κανείς δεν είναι περισσότερος αγωνιστές από τον οποιοδήποτε έρθει είτε δεν έρθει. Εμείς θα παίξουμε για όλους, με καθήκον, έχουμε προετοιμαστεί κατάλληλα και είμαστε σίγουροι να πράξουμε το καθήκον μας. Θα μιλήσω ο προπονητής μας, ο κ. Αγκουστή, και ακολούθησε ο Άντων Μάκλιτσα, και θα δεχτεί ο προπονητής μας από όλο τον Σουγκερί. Καλησπέρα. Σίγουρα την περασμένη εβδομάδα πριν το παιχνίδι, όταν γυρίσαμε και είχαμε να αντιμετωπίσουμε τη Βασιλεία, ο στόχος μας είναι να καταφέρουμε να φέρουμε το παιχνίδι στο Γάσιμπι και να διεκδικούμε την πρόκληση μας στους ομίλους σε αυτό το παιχνίδι. Νομίζω ότι αυτός ο πρώτος στόχος έχει επιτευχθεί και τώρα ο επόμενος στόχος είναι να είμαστε συγκεντρωμένοι. Έχουμε να κάνουμε μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Για να περάσουμε, για να μπούμε στους ομίλους, πρέπει να κάνουμε το τέλειο παιχνίδι. Πιστεύω πάρα πολύ στους ποδοσφαιριστές μου. Ειδικά αυτήν την εβδομάδα έδειξαν πόσο πολύ θέλουν αυτό το παιχνίδι. Είμαι σίγουρος ότι στο αυριανό παιχνίδι όσοι θα έρθουν στο γήπεδο θα τους αναγκάσει η ομάδα να συμμετέχουν στον αγωνιστικό χώρο και αυτοί με τη σειρά τους. Και θα δείτε ότι θα προσπαθήσουμε να μικράνουμε τις μεγάλες διαφορές που έχουν αυτές οι δύο ομάδες. Ξέρουμε ότι δεν θα είναι εύκολο το έργο μας. Ξέρουμε ότι τα τελευταία χρόνια αυτή η ομάδα βρίσκεται στους ομίλους, αλλά από τη στιγμή που έχουμε κάποιες πιθανότητες, θα τις παλέψουμε μέχρι το τέλος. Ευχαριστώ. Ένα δύσκολο παιχνίδι, θα προσπαθήσουμε να κερδίσουμε για να προχωρήσουμε στο group stage της διοργάνωσης. Στην έδρα μας είμαστε διαφορετικοί, θα προσπαθήσουμε να την εκμεταλλευτούμε για να πετύχουμε το στόχο μας. Κάποιες ερωτήσεις στον προπονητή μας από τους συναδέλφους. Σοφρόνη, ο προπονητής της Βασιλείας ανέφερε ότι η πλειοψηφία των ποδοσφαιριστών του Απόλλωνα είναι πιο έμπειρη από την πλειοψηφία των ποδοσφαιριστών της Βασιλείας σε ευρωπαϊκά παιχνίδια. Πώς εισπράττει ο προπονητής του Απόλλωνα αυτήν τη δήλωση? Σίγουρα είναι σημαντικό ότι η περσινή χρονιά έδωσε πάρα πολλές εμπειρίες στους ποδοσφαιριστές. Σημασία δεν έχει αυτό που είναι παραπάνω έτοιμος. Σημασία έχει ποιος θα είναι πιο έτοιμος και θα κάνει τα πιο λίγα λάθη στο παιχνίδι για να μπορέσει να περάσει και να μπει στους ομίλους του Ευρώπη. Ποια θα είναι στην αγγλική επιτυχία σκόπος του Απόλλωνα να φτάσει στο στόχο του που είναι η πρόκληση στους ομίλους? Συγκέντρωση, αυτό είναι σημαντικό γιατί σε αυτό το επίπεδο λίγο χάσεις τη συγκέντρωση σου, τα λάθη τα πληρώνεις, όπως έγινε στο πρώτο παιχνίδι. Γιατί σε αυτό το επίπεδο την μπάλα τιμωρεί και πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Πιστεύω, όπως είπα και πριν, στους ποδοσφαιριστές μου πάρα πολύ, αυτά που έδειξαν όλη την εβδομάδα στις προπονήσεις σίγουρα εμάς μας χαροποιεί, γιατί έχουμε όλους τους ποδοσφαιριστές έτοιμους πλην του Κέβιν και πιστεύω όλοι μαζί θα προσπαθήσουμε να κάνουμε το ζητούμενο που είναι η πρόκληση.
ερώτηση του συναδέλφου για να αποτελέσουν προπονητή. Ο Απόλλωνας είχε κληρωθεί να δώσει το πρώτο παιχνίδι κόντρα στη Βασιλεία στην Κύπρο. Αν υπήρχε γήπεδο στη Λεμεσό, αυτό θα ήταν κατορθωτό και θα παίζετε μπροστά από τον κόσμο σας, αφού δεν θα είχε τεθεί σε ισχύ το μέτρο της κάρτας φιλάθλου. Νιώθετε ότι αδικήσετε διπλά από αυτήν την κατάσταση? Κοιτάξτε, τις τελευταίες μέρες μας έχει κουράσει αφάνταστα αυτό το θέμα. Σίγουρα αυτό το μέτρο, αν δεν υπήρχε για το αυριανό παιχνίδι, η προσέλευση θα ήταν πάρα πολύ και μπορεί να φτάνει τις 10.000. Θα προσπαθήσουμε όσοι αύριο βρεθούμε στο ΓΑΣΥΠΗ και περάσουμε στον αγωνιστικό χώρο εμείς και οι ποδοσφαιριστές και ο κόσμος στις κερκίδες, θα προσπαθήσουμε να ικανοποιήσουμε και αυτούς που θα έρθουν και αυτούς που θα μας βλέπουν από την τηλεόραση, να μπορέσουμε να τους χαρίσουμε την πρόκληση και την νίκη. Δύο ερωτήσεις, όχι από τον Σοφρόνη, αλλά θέλω το πρόβλημα να γίνει. Αν έχω κάποιο πληροφόρηση για το τι γίνεται με την προχώρηση των εισιτηρίων, το πρώτο. Και το δεύτερο για τον κύριο Ματίτσα, αν έχουμε πώς νιώθει ο ίδιος πλέον μετά τον πρώτο γύρο του Ευρωπαϊκού που είχε τον αγώνα. Of course, I feel much better when I score goals, but I think for our team it's not important to score the goal, just to make the good result and to go next round. Now I know. Το πάνω λέει να σκοράρει, είναι σημαντικό για τον ίδιο. Όμως το πιο σημαντικό είναι να κερδίσει η ομάδα είναι το αποτέλεσμα για να προχωρήσουμε στην επόμενη φάση. Σε ό,τι αφορά τον αριθμό των εισιτηρίων, που έφτασε στα 1.700, σίγουρα ο αριθμός αυτός δεν αντικατοπτρίζει την πλατεία μας για τον πρωτοκόλλο, όμως δεν θα αναφερθούμε σε αυτό. Όπως είπε ο προπονητής, έχουμε 24 ώρες μέχρι την πολύ μεγάλη αναμέτρηση αύριο, άρα έχουμε στόχο να επικεντρωθούμε εκεί, να πεθάνουμε στο ίδιο για να γράψουμε στο ίδιο. Όσοι έρθουν, για τους επόμενους, για τους υπόλοιπους θα αγωνιστούμε και για αυτούς, παραπάνω δεν θα μπούμε στη διαδικασία να διαχωρίσουμε τους απολυτονίστες για το συνέστημα, γιατί έχουν κατάσταση τις αρχές του, τις αξίες του, τα πιστεύω του, θα τα σεβαστούν, όπως έχουμε υποχρέωση να παλέψουμε αύριο, όσοι και αν είμαστε για να πάρουμε την προκρίση. Υπάρχουν πολλά προπόληση, όλες τις εξέδρες, ανατολική, δυτική, κάτω και ανώτια σου. Κάποια άλλη ερώτηση?